Τα φωτοβολταϊκά καθώς και τα αντιπλημμυρικά έργα στην περιοχή του Εμμανουήλ Παπά αποτέλεσαν μεταξύ άλλων τα κυριότερα θέματα που απασχόλησαν τη συνάντηση που είχε η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Ρένα Δούρου με τους φορείς της περιοχής στο πλαίσιο της σύσκεψης που πραγματοποίησε στον Εμμανουήλ Παπά. Λίγο πριν την αποχώρησή της από τις αίρες από μια πολιτική επίσκεψη, η βουλευτής Ρένα Δούρου επισκέφθηκε το χωριό Εμμανουήλ Παπά, όπου και συναντήθηκε με τους κατοίκους της περιοχής. Τα θέματα τα οποία πρωτοστάτησαν κατά τη συνάντηση ήταν αυτό των φωτοβολταϊκών, καθώς και το θέμα των αντιπλημμυρικών έργων στην περιοχή. Ήδη με τους κατοίκους έχουμε συζητήσει για τα αντιπλημμυρικά. Στην Ελλάδα του 2013, γέροντες και γερόντισσες κινδυνεύουν να τους πάρει το νερό, διότι η χώρα δεν μπορεί να διασφαλίσει το δικαίωμά τους στα αξιοπρεπή γερατιά. Ακόμα, όπως και εσείς τονίσατε, βλέπουμε το πώς αντιλαμβάνεται την πράσινη ανάπτυξη το κράτος, όπως έλεγε κάποτε ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου. Και βεβαίως, εδώ οι κάτοικοι του χωριού τους απασχολούν θέματα επιβίωσης όσον αφορά τους τις συντάξεις. Όλα αυτά τα συζητάμε, ενημερωνόμαστε, αλλά και ενημερώνουμε ενδελεχώς για το πώς αντιλαμβανόμαστε εμείς εκείνο το κυβερνητικό πρόγραμμα που θα αναχαιτήσει όσα σήμερα μας επιφυλάσσει ο κ. Σαμαράς με την Τρόικα και θα βάλει τη χώρα σε ένα άλλο μονοπάτι. Το παρόν συνάντηση έδωσε και η τοπική βουλευτής του κόμματος Αφροδίτη στην Βουλή. Με το θέμα των φωτοβολταϊκών, όπως ξέρετε, έχουν ασχοληθεί και στο παρελθόν. Υπάρχουν συγκεκριμένα ζητήματα ανοιχτά ακόμη και σε επίπεδο δικαστικό, αλλά και πολιτικά επιδεχόμενα πολιτική κριτική. Θα τα συζητήσουμε με τους κατοίκους, όπως βέβαια θα συζητήσουμε τα υπόλοιπα θέματα της περιοχής που αντιστοιχούν σε προβλήματα που υπάρχουν σε όλη τη χώρα. Το πρόβλημα των χαμηλών συντάξεων, των έργων αυτών που χάνουν τα δικαιώματά τους στην ασφάλιση και την περίθαλψη, το πρόβλημα των αγροτικών που υποβαθμίζονται, αποτιμώνται και δεν αμείβονται όπως πρέπει και επιπλέον βαρύνονται με το γνωστό φόρο στο πετρέλαιο και την αγροτική γη. Όσο και να παριμήσω δεν θα είναι αρκετά. Οι κάτοικοι της περιοχής ενημέρωσαν τη βουλευτή σχετικά με τα θέματα που τους απασχολούν. Αυτή τη στιγμή γίνανε κάποιες επενδύσεις σε κάποια έργα εδώ χωρίς να λάβουν υπόψη τα αντιπλημμυρικά έργα. Είναι ένα θέμα το οποίο θα το τονίσουμε και θα το μιλήσουμε και με την κυρία Δούρου. Είναι τιμή που ήρθε στο χωριό μας και κατηδία να βρει την Επιτροπή Αγώνα και όχι τον Άρχο. Θα μαζευτούν οι κάτοικοι εδώ, θα κάνει κάποιες ερωτήσεις προφανώς με τους κατοίκους. Εσείς τι θα τις πείτε? Εμείς ήδη έχουμε μιλήσει και θα πούμε αυτά τα προβλήματα που έχει η τοπική κοινωνία. Δηλαδή? Το ότι δεν υπάρχουν διαθέσιμα βοσκοτόπια, το ότι υπάρχει κίνδυνος πλημμύρας, να σταματήσει αυτή η επένδυση εδώ. Ήδη είναι βεβαρημένο το περιβάλλον του χωριού μας από λατομεία και φωτοβολταϊκά. Είναι τα κύρια προβλήματα και το ότι είναι όλη η επένδυση παράνομη αυτή τη στιγμή. Κάνοντας ένα απολογισμό της τρίμερης επίσκεψης της, η κυρία Δούρου δήλωσε ιδιαίτερα ικανοποιημένη από τις συναντήσεις που πραγματοποίησε στις αίρες. Ως όλων των συναντήσεων αυτές τις 3 μέρες είναι το κυβερνητικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικού Κοινωνικού Μετώπου να φτιαχτεί από τους πολίτες, με τους πολίτες και εν τέλει για τους πολίτες. Έχουμε γεμίσει και η κυρία Σταυρούλη και εγώ πολλές σελίδες από χαρτί, αλλά θέλω να σας πω ότι δεν είναι εξαιρών και ελπίζω να μην στεναχωρήσω στη τηλεθεατή σας. Αυτό γίνεται σε κάθε περιοχή. Αυτό θα συνεχίσει να γίνεται όσο η τροικανή κυβέρνηση μένει στην εξουσία, γιατί μετά θα αναλάβουν οι πολίτες.